με ποιους τρόπους, με ποιες μεθόδους επιτυγχάνεται η αρμονία. Μελετάμε το διδάσκαλο Σέραπη και την τέταρτη ακτίνα της αρμονίας. Ο στόχος της τέταρτης ακτίνας είναι πάντοτε η επίτευξη της αρμονίας. Για να επέλθει πρώτα, πρέπει να καταστραφούν τα εμπόδια για την ελευθερία της ιερής, ψυχικής, πνευματικής φύσης του ανθρώπου. Αυτοί που έχουν εμπειρευθεί αυτή την ελευθερία δηλώνουν ότι είναι ένα τεράστιο βίωμα αρμονίας με τον εαυτό τους και τους άλλους, όπου χάνεται και ο εαυτός και οι άλλοι σε μία σύνθεση, σε μία ενότητα. Οι διδάσκαλοι μας λένε ότι τη στιγμή που προσεγγίζεται το σημείο της πραγματικής αρμονίας ή ενοποίησης, ο περιορισμός συντρίβεται. Η διπολικότητα ενοποιείται. Το κέντρο και η περιφέρεια ταυτίζονται. Ο αγαπών και ο αγαπημένος αποδεικνύονται ένα. Ο σκεπτόμενος και η σκέψη του είναι ένα. Ο συναισθανόμενος και η ενσυναίσθησή του είναι ένα. Δηλώνεται «εγώ είμαι ον». Όμως εμείς ζούμε αυτή την αρμονία ή ζούμε τον περιορισμό και τις αξεπέραστες αντιφάσεις του. Ζούμε τη διαμάχη, τον ανταγωνισμό, τη σύγκρουση και τον πόνο. Θα δούμε γιατί συμβαίνει αυτό στην ενσάρκωσή μας και πώς ξεπερνιέται. Θα δούμε με ποιες μεθόδους επιτυγχάνεται η αρμονία στην ατραπό για την κυριαρχία του πνεύματος επί της ύλης. Ας δούμε τα ανθρώπινα στάδια εξέλιξης προς αυτή την τελείωση. Ξεκινούν από τον πόνο που προκαλείται λόγω της διαμάχης των αντιθέσεων και καταλήγουν στη χαρά της αγαλίασης από την αρμονική ταύτιση με τη μία ζωή και την υπηρεσία στις πολλές μικρές ζωές. Ποιος μας βοηθά στην πορεία αυτή? Η τέταρτη ανθρώπινη δημιουργική ιεραρχία προς χάριν των πνευματικών της σπινθήρων, τους οποίους φέρουν οι πνευματικοί πυρήνες του τέταρτου βασιλείου της γης, επιτηρεί και διαρκώς παρεμβαίνει με την τέταρτη ακτίνα της για τις απαραίτητες εναρμονίσεις των επαφών και διεργασιών των ιερών δυνάμεων μέσα στις μορφές της γήινης ανθρωπότητας. Πώς παρεμβαίνει? Αρχικά στέλνει τους ηλιακούς της αγγέλους, τις δυνάμεις των οποίων μαθαίνουμε να επικαλούμαστε και να υποδεχόμαστε ως δυνάμεις της ψυχής μας. Οι δυνάμεις της προσωπικότητάς μας είτε αντιδρούν στις ενέργειές τους, είτε οικειοποιούνται τις ηλιακές τους αρετές. Έτσι, μέσα μας βιώνεται μία διαρκής μάχη που μας δημιουργεί δυσκολίες, οι οποίες μοιάζουν ανυπέρβλητες, και πόνο που νιώθουμε να μας ξεσκίζει. Όμως ο πνευματικός μας πυνθήρας αφυπνίζεται και ενεργοποιείται, συνδράμοντας το έργο των ηλιακών αγγέλων μέσα μας, μέχρι την υποχώρηση της προσωπικότητάς μας και την πλήρη κυριαρχία της ψυχής μας στη ζωή μας, στις συνήθειές μας, στην καθημερινότητά μας, στις σχέσεις μας. Τότε βιώνουμε μία έμψυχη προσωπικότητα που σιγά σιγά
πνευματικοποιείται, εναρμονιζόμενη στην πνευματική θέληση και αλήθεια. Πώς θα κατανοήσουμε τις διαφορετικές μεθόδους που η τέταρτη ακτίνα χρησιμοποιεί για να επέλθει ο βαθμός ή ο τύπος της αρμονίας που ορίζεται σε κάθε εξελικτική φάση? Στις διάφορες περιόδους εκδήλωσής της, οι μέθοδοι δράσης της αλλάζουν, γιατί εξαρτώνται από τις ιδιότητες της αδράνειας τάμας, της δραστηριότητας ράντζας και του ρυθμού σάτβα, των δυνάμεων του πνεύματος και της ύλης που αλληλεπιδρούν. Στη σύγχρονη ανθρωπότητα που λειτουργεί προσφέροντας έργο υπηρεσίας, ο Αναστάς Χριστός στα βήματα έργου ορίζει 3 νοήμωνα ενεργά επίπεδα εξέλιξης. Την νοήμωνα αισθαντική ανθρωπότητα, την νοήμωνα σκεπτόμενη ανθρωπότητα και την ενορατική ανθρωπότητα με νοήμωνα αγάπη. Αυτά τα επίπεδα εξέλιξης αντιστοιχούν στα 3 βήματα που η ανθρωπότητα με αυτοσυνείδηση χτίζει ως γέφυρα, στα υποπαιδεία του νοητικού της πεδίου. Είναι η φυσική, συναισθηματική και νοητική ανταπόκριση της ηχθυακής ανθρωπότητας στην ολότητα των θείων όψεων, όπως σήμερα ορίζεται. Ας δούμε πώς προκύπτει και πώς εξελίσσεται η κάθε ανταπόκριση. Πρώτον, η φυσική ανταπόκριση γίνεται νοήμων αισθαντική ανταπόκριση. Πώς? Το μανασικό πεδίο της πνευματικής τριάδας ενεργοποιεί τα μανασικά υποπεδία του αστρικού και φυσικού πεδίου. Με τη σειρά τους αυτά ενεργοποιούν τα στοιχειακά υποπεδία της ύλης τους. Δεύτερον, η αστρική ανταπόκριση γίνεται νοήμων σκεπτόμενη ανταπόκριση. Πώς? Το βουδικό πεδίο της πνευματικής τριάδας ενεργοποιεί τα βουδικά υποπεδία του μανασικού και αστρικού πεδίου. Με τη σειρά τους αυτά ενεργοποιούν τα βουδικά υποπεδία του φυσικού πεδίου. Τρίτον, η νοητική ανταπόκριση σήμερα γίνεται νοήμων ενορατική ανταπόκριση. Πώς? Το ατμικό πεδίο της πνευματικής τριάδας ενεργοποιεί τα ατμικά υποπεδία του βουδικού και μανασικού πεδίου. Με τη σειρά τους αυτά ενεργοποιούν τα ατμικά υποπεδία του αστρικού και φυσικού πεδίου. Βλέπουμε επομένως πώς τα πάντα ορίζονται και ρυθμίζονται στα 3 υποπεδία του νοητικού πεδίου, ατμικό, βουδικό, μανασικό, που αντιστοιχούν στην πνευματική τριάδα. Η τέταρτη ακτίνα της αρμονίας του νου στο νοητικό πεδίο είναι αρμονία μέσω διαμάχης και πόνου. Ξεκινάμε με την τέταρτη ακτίνα της αρμονίας μέσω διαμάχης και μέσω πόνου στο μανασικό πεδίο για την νοήμωνα αισθαντική ανθρωπότητα. Εξετάζουμε πώς επιδιώκουν την αρμονία οι άνθρωποι που αισθάνονται και παράγουν συλλογισμούς οι οποίοι προκύπτουν από το τι αισθάνονται.
Στο νοητικό πεδίο υπάρχει μάχη και πόνος όταν η συνείδησή μας ακόμη φέρει μεγάλα ποσοστά αστροφυσικών βαρών. Τότε, στο πεδίο της μη ολοκληρωμένης προσωπικότητας, επειδή ο πυρήνας του πνεύματος στην ύλη είναι αφανής, υπάρχει φυσική διαμάχη για να φανερωθεί και να διαλυθεί η ψευδαπάτη, αστρική διαμάχη για να φανερωθεί και να διαλυθεί η θυμαπάτη, καμαμανασική διαμάχη για να φανερωθεί και να διαλυθεί η πλάνη. Βιώνουμε τη μάχη όλων των πέπλων του πνευματικού σπόρου να παραμείνουν ως έχουν, ισχυρά και κυρίαρχα. Είναι η μάχη τους να μην πεθάνουν, ενώ παρέρχονται οι συνθήκες που δημιούργησαν τη μορφή τους. Είναι ευνόητο ότι αυτή η μάχη λύγει υπέρ των νέων συνθήκων που παράγουν νέα πέπλα. Το στάδιο του έργου της τέταρτης ακτίνας της αρμονίας στην νοήμωνα αισθαντική ανθρωπότητα που λειτουργεί με το ηλιακό νοήμων αναβαθμισμένο της καρδιοπνευμονογαστρικό πλέγμα είναι γνωστό ως η μάχη του Αρτζούνα που περιγράφεται στην Μπαγκαβάντ Κιτά του μεγάλου Ινδικού έπους Μαχαμπαράτα. Στη μάχη αυτή συγκρούονται δύο κλάδοι της οικογένειας του Αρτζούνα. Η Πάντοβα, φίλοι, συγγενείς και δάσκαλοι του, και η τρομερά φρικαλέη Καουράβα. Ο ήρωας, πρίγκιπας Αρτζούνα, συζητά με το θεό Κρίσνα, που εμφανίζεται ως η ψυχή του, ο φίλος και η νύοχός του. Να δώσει τη μάχη ή όχι? Αυτό είναι το ερώτημα. Η μάχη πάντα δίδεται και η έκβασή της είναι αμφίροπη. Και η νίκη απαιτεί πολλούς γύρους για την απόκτηση ευελιξίας και ταχύτητας στις χρησιμοποιούμενες τεχνικές και διάκριση στις παρουσιαζόμενες κρίσεις. Εδώ περιγράφεται η Ατλάντια φυλετική κρίση της ανθρωπότητας. Ο Αρτζούνα, στη διδασκαλία του Θιβετανού, συμβολίζει το ζηλωτή ανθρωπότητα, που ιστάμενος επί του νοητικού πεδίου, δίνει τη μάχη για να κυριαρχήσει επί του αστρικού πεδίου. Η Μπαγκαβάντ Γκιτά μας διδάσκει την ιστορία της Ατλάντιας φυλετικής κρίσης, που υπήρξε επίσης μια πλήρης ανθρώπινη κρίση, καθώς η τότε ανθρωπότητα αντιμετώπισε τον ένικο στο κατώφλι. Η κρίση του παρελθόντος ετοίμασε τον παγκόσμιο δόκιμο μαθητή, την Ατλάντια αισθαντική ανθρωπότητα, για την ατραπό της αληθινής μαθητείας. Ας δούμε την αρία φυλετική κρίση της ανθρωπότητας. Σήμερα υπάρχει μεγάλο χάος στο πεδίο της επιθυμίας και ο παγκόσμιος Αρτζούνα βρίσκεται σε αμηχανία ανάμεσα στις δύο αντιμαχόμενες δυνάμεις ή στρατόπεδα, αναγνωρίζοντας τη σχέση του τόσο με τη μορφή όσο και με την ψυχή και διερωτώμενος συγχρόνως πού βρίσκεται το καθήκον του. Το σημείο της εξέλιξής του καθορίζει το πρόβλημά του. Θα κερδίσει η προσωπικότητα με τις σκοπιμότητές της
ή θα θυσιάσει την υλική της αυτοβουλία στους σκοπούς της ψυχής. Με άλλους όρους, μπροστά στο κατόφλι της θεότητας, η θέληση της προσωπικότητας θα καταφέρει να παραμείνει διαχωρισμένη από την ψυχή, τον ηλιακό άγγελο και την πνευματική πλανητική ιεραρχία, ή θα αυτοθυσιαστεί, έχοντας αποκτήσει αγάπη και κατανόηση, ώστε πλήρως να ενωθεί μαζί τους και η θέλησή τους να επικρατήσει. Η κρίση του παρόντος ετοιμάζει τον παγκόσμιο μαθητή, την αρία νοήμων ανθρωπότητα, για την ατραπό της αληθινής μοίησης. Έτσι τα δύο στρατόπεδα εργάζονται σε αντίθεση στο πεδίο της επιθυμίας. Ποια θα είναι η επόμενη φυλετική κρίση της ανθρωπότητας? Η κρίση του μέλλοντος ετοιμάζει τον παγκόσμιο μαθητή, την επόμενη ενορατική φυλή της ανθρωπότητας για την ατραπό των ανώτερων μοιήσεων. Έτσι τα δύο στρατόπεδα θα βρεθούν σε αντίθεση στο πεδίο της νοήμονος επιθυμίας. Όπως έχουμε ήδη αναφέρει στο κείμενο «Μέσα στους ιερούς κραδασμούς του ιεράρχη διδασκάλου Ιλαρίωνα», η ημέρα της κρίσεως αφορά αυτή τη μάχη της ανθρωπότητας, που θα συμβεί στα νοητικά πεδία. Οι αναστάσιμες δυνάμεις θα κατατροπώσουν το σύστημα του κακού στη γη στο όνομα της αγάπης και ο Αναστάς Χριστός και οι μαθητές του θα αναλάβουν να εκπαιδεύσουν την ανθρωπότητα στη Θεία Δικαιοσύνη. Τότε όλοι οι άνθρωποι, ανεξαρτήτως του παρελθόντος τους, θα μπορούν να αναπτύξουν νοήμονα αγάπη και κατανόηση. Έτσι ολόκληρη η φύση τους θα αναστηθεί. Ο διδάσκαλος Θιβετανός, στην πραγματεία επί του κοσμικού πυρός, μας λέει ότι στον επόμενο γύρο όλοι θα βρεθούν ενώπιον του θρόνου της κρίσης και ο νόμος της παγίωσης θα δράσει σαν διαχωριστής, κρυσταλώνοντας και παγιώνοντας πρόσκαιρα τις ανθρώπινες ενάδες, καθώς εξελίσσονται σε δύο μεγάλες ομάδες. Η μία ομάδα θα συμπεριλάβει τα 3/5 του συνόλου. Είναι αυτοί που θα επιτύχουν την τελική κατάσταση του μύστη και οι οποίοι, ως τέλειοι άνθρωποι, θα καταφέρουν να διαφύγουν από την κυριαρχία του νόμου της παγίωσης. Η άλλη ομάδα θα συμπεριλάβει τα υπόλοιπα 2/5, που θα παραμείνουν σε στατική κατάσταση μέσα στο νόμο της παγίωσης και θα έχουν τη δυνατότητα αργότερα να ξαναπροσπαθήσουν. Έτσι τελικά η ανθρωπότητα θα υπερβεί τη χωριστικότητα, πνεύμα ύλη και όλοι θα περάσουν στην ατραπό της εξέλιξης. Πώς οι θεοί συνεισφέρουν αποκαλύπτοντας και εμψυχώνοντας? Ο Κρίσνα, για να προτρέψει τον Αρτζούνα να μην ταυτιστεί με τη μορφική πραγματικότητα των αγαπημένων του που θα σκοτωθούν στη μάχη, του αναλύει τις βασικές αλήθειες της ζωής και το δρόμο προς την ελευθερία μέσω της γιόγκα, της ένωσης, με το υπερβατικό θείο, με σκοπό να αναδυθεί και να κυριαρχήσει ο Θεός μέσα του και μέσα στον καθένα μας. Του αποκαλύπτει την ύπαρξη της παγκόσμιας θεϊκής μορφής και τον καλεί να ενωθεί με τη θεία του φύση
μέσω της πλήρους αφοσίωσης και της ανιδιοτελούς δράσης. Τον εμψυχώνει σε σταθερή και συνεχή προσπάθεια. Η ίδια σκηνή επαναλαμβάνεται και στην Παλαιά Διαθήκη, όταν ο Ιησούς του Ναβί στέκεται μπροστά στα τείχη της Ιεριχούς. Στη ζωή του ο Θεός πάντα τον ενίσχυε, προτρέποντάς τον «ίσχυε και ανδρίζου». Τα πανίσχυρα τείχη της πόλεως Ιεριχώ έπεσαν δια του ήχου των σαλπίγκων, αφού ο Αρχάγγελος Μιχαήλ εμφανίστηκε με ρομφαία, δηλώνοντας «Είμαι αρχιστράτηγος της δυνάμεως του Κυρίου». Η φώτιση του νου είναι αυτή που σηματοδοτεί την αρχή του τέλους του πόνου. Πώς? Στο τέλος, όταν πάνω στη δοκιμαστική ατραπό των διαρκών καθάρσεων και εξαγνισμών της σύλης και της μορφής μας επέλθει η φώτιση του νου από το δίπολο άτμα βούδι. Αυτό περιγράφεται σαν τη γέννηση του Χριστού μέσα μας. Οπότε αρχίζουμε να νιώθουμε ολοένα και περισσότερο την κρούση μέσα μας της χριστικής αρχής, που είναι ο νόμος του επόμενου πεδίου συνείδησης, του βουδικού πεδίου. Τότε αισθανόμαστε την κρούση του μαγνητικού ελέγχου. Στην περίπτωση της φώτισης, η νοήμων αισθαντική ανθρωπότητα περιγράφεται στα βήματα έργου ως εξής. Ο ενεργός αισθαντικός νοήμων άνθρωπος παρασύρει το αισθαντικό της ανθρωπότητας σε ενασχόληση με την αγάπη στην ανώτερη μορφή της και με τη μετάβαση από την επιθυμία στην έφεση. Αυτό είναι το έργο υπηρεσίας του για το σύνολο της ανθρωπότητας. Ποια είναι η μάχη για αρμονία στα ένσαρκα πεδία, καθώς αποκτάμε τις ιδιότητες της ιεραρχικής συνείδησης? Μέχρι την τέταρτη μοίηση, για την ανθρώπινη συνείδηση χρησιμοποιείται ο όρος «σύστημα διευρύνσεων» μέσα στην ανώτερη πνευματική τριάδα των άτμα, βούδι, μάνας. Είναι η περιοχή της πνευματικής πλανητικής ιεραρχίας των διδασκάλων της σοφίας. Οι διαδοχικές μοιήσεις της ανθρώπινης συνείδησης μέσω διευρύνσεων την καθιστούν εναδική και τριαδικά ένθεη. Η ένσαρκη ανθρωπότητα συνειδητά και υπηρεσιακά γίνεται ιεραρχική ανθρωπότητα. Αυτό είναι μέρος της πλανητικής ανταχκάρανα. Έτσι, μέχρι την τέταρτη μοίηση, η αρμονία αποκτάται μέσω της διαμάχης, η οποία υπάρχει ανάμεσα στην αλήθεια που οι ιδιότητες του ανώτερου πεδίου αποκαλύπτουν και την αλήθεια που αποκαλύπτουν οι ιδιότητες του κατώτερου πεδίου. Όταν νικά η ευρύτερη και περιεκτικότερη αλήθεια, τότε παράγεται διεύρυνση της εκάστοτε συνείδησης. Ας δούμε λοιπόν πώς αποκτάται η αρμονία μέσω των ιδιοτήτων που κατέχει μία βουδική συνείδηση. Η τέταρτη ακτίνα της αρμονίας του νου στο βουδικό πεδίο είναι αρμονία μέσω ενορατικής εποπτείας,
ενορατικής γνώσης και κάλους. Ας μιλήσουμε τώρα για το βουδικό λωτό και την αρχή του μαγνητικού ελέγχου. Στο βουδικό πεδίο, όταν η συνείδησή μας αποκτά τις ιδιότητες αυτού του πεδίου, ξεκινά μία διαρκής, συνειδητή, πνευματική επίγνωση. Έχουμε ενορατική εποπτεία και ενορατική γνώση, επειδή η ακτινοβόλος δραστηριότητα του πυρός του πνεύματος στην ύλη είναι αυτή που μας δημιουργεί τρίτο οφθαλμό. Αποκτάμε και το κάλος της εσωτερικής ακτινοβολίας του πνεύματος μέσα από τη μορφή μας. Γνωρίζουμε ότι τώρα ζούμε και εργαζόμαστε από τον αέρα στο πλήρες φως της μέρας. Γνωρίζουμε ότι στέκουμε στον ωκεανό της αγάπης και μέσα από αυτόν αυτή η αγάπη διαχύνεται. Η Θεία Αγάπη χρωματίζει τη θέλησή μας και γι' αυτό υπηρετούμε με σύνεση και με ασφάλεια. Έτσι, ο πόνος των αμφιταλαντεύσεων του νου πάβει και απελευθερωνόμαστε από τις σφαίρες της ψευδαπάτης, της θυμαπάτης και της πλάνης. Ή αλλιώς, έχουμε μάθει να χειριζόμαστε τον νόμο του μαγνητικού ελέγχου. Ποια είναι η χρηστική, βουδική, ενορατική αρχή και ο νόμος του μαγνητικού ελέγχου στην ατραπό της ενέλιξης? Ας δούμε την παρακάτω αντιστοιχία. Τέταρτος νόμος, μαγνητικός έλεγχος. Τέταρτη ακτίνα, αρμονία ή κάλος. Τέταρτο πεδίο, το βουδικό. Τέταρτο υποπεδίο, βουδικός μαγνητικός έλεγχος. Τέταρτος γύρος. Η βουδική μαγνητική έλξη αντανακλάται στο αστρικό ως αστρική επιθυμία, η οποία με τη σειρά της εμπνέει τον πυκνό φυσικό μαγνητισμό που ελέγχει τη σεξουαλική εκδήλωση επί του φυσικού πεδίου. Τέταρτη φυλετική ρίζα, η Ατλάντια, στην οποία ειδικά εκδηλώθηκαν οι παραπάνω ποιότητες. Στην ατραπό της ενέλιξης, ο νόμος του μαγνητικού ελέγχου συνιστά τη χρηστική αρχή. Ο νόμος της μαγνητικής έλξης στην πνευματική του εφαρμογή είναι η αγάπη όλων όσων αναπνέουν και η έλξη που πραγματώνεται σε υπηρεσία. Είναι ο νόμος του μαγνητικού ελέγχου που σχημάτισε στη γη το τέταρτο βασίλειο, το ανθρώπινο. Συνέβη κατά την τρίτη προσπάθεια έκχυσης του σπινθήρα του νου που εφάρμοσαν οι ηλιακοί άγγελοι, χρησιμοποιώντας τον σαν μέθοδο ενοποίησης. Έτσι, προκάλεσαν τη σύνδεση της κατερχόμενης ενάδας πνεύμα με τη μορφή ως υλική μήτρα του αστρικοζωικού ανθρώπου. Η τέταρτη ακτίνα λειτουργεί σε στενή συνάφεια με τον τέταρτο αυτό νόμο. Είναι η ακτίνα της αρμονίας ή του κάλους, αρμονίας μέσω μαγνητικού εθερικού ελέγχου που συνεπάγεται ένσοφη γνώση.
Ο μαγνητισμός διέπει τη σύνθεση των πολλών όψεων σε μία μορφή ενότητας. Προκαλεί το συντονισμό των πολλών διαφοροποιήσεων σε μία ομοιογένεια. Μαθαίνουμε και να τον εφαρμόζουμε μέσω της επιστήμης, της επίκλησης και εφέλκυσης και να τον χειριζόμαστε στην επιστήμη της υπηρεσίας, όπου εμείς οι ίδιοι με τα ατομικά, ομαδικά, συλλογικά μας κανάλια γινόμαστε αγωγοί φωτός για τα νοητικά, αστρικά, φυσικά πεδία και τις αφυπνιζόμενες και ανελισσόμενες ζωές τους. Ας δούμε λοιπόν πώς αποκτάται η αρμονία μέσω των ιδιοτήτων που κατέχει μία ατμική συνείδηση. Η τέταρτη ακτίνα της αρμονίας του νου στο ατμικό πεδίο είναι αρμονία μέσω της συνθετικής κατανόησης της ψυχής. Ας μελετήσουμε την ατμική μονάδα, γιατί είναι αυτή που μας εισάγει στην αρχή της παγκοσμιότητας. Είναι αυτή που μας δίνει τη δυνατότητα της διαυγούς εποπτείας και διαυγούς δράσης. Στο ατμικό πεδίο ξεκινά να υπάρχει η συνθετική κατανόηση της ψυχής, γνωστή ως παγκόσμια αγάπη ή φως του κόσμου. Έτσι, όταν η συνείδησή μας αποκτά τις ιδιότητες αυτού του πεδίου, αποκτάμε μία παγκόσμια, συνειδητή, πνευματική επίγνωση και αγάπη που περνά μέσα στην ενορατική μας ικανότητα. Είναι η περιεκτική κατανόηση της αρχής της παγκοσμιότητας, που όταν λειτουργεί υπάρχει πλήρης απώλεια της αίσθησης της χωριστικότητας. Στον υψηλότερο βαθμό της έχει κατεξοχήν τη φύση μιας ταύτισης με όλα τα όντα μέσω του θείου του σπέρματος πυρήνα και όχι μέσω της μορφής τους. Ακόμη και ο πυρήνας κάθε κυττάρου στο σώμα είναι ένα σημείο φωτός. Και όταν το φως της ενόρασης γίνει αισθητό, τότε το κυταρικό αυτό φως αμέσως ανταποκρίνεται. Έτσι η προσωπικότητα καθίσταται μαγνητική και τα εγκεφαλικά κύτταρα γύρω από την επίφυση των κονοειδία δένα αφυπνίζονται από το λίθαργό τους και δονούνται. Τότε, κατά το μεγαλύτερο ποσοστό τους, οι φορείς μας γίνονται μαγνητικά αυλαβείς. Η αληθινή κατανόηση της αναπτυγμένης πνευματικής αντίληψης είναι η διαυγής, έλογη, κατανοούσα αγάπη. Είναι η χριστική αρχή με την κυριολεκτική της έννοια ως εκείνο που βρίσκεται κάτω από την ολότητα των μορφών. Η κορύφωση αυτού του ιδεώδους απαντάται στη δραστηριότητα της ίδιας της ιεραρχίας, η οποία από προοδευτικό σημείο σε προοδευτικό σημείο βρίσκεται στη θέση του ενορατικού ερμηνευτή και διαβιβαστή δύναμης μεταξύ του κέντρου της Σαμπάλα και της ανθρωπότητας. Ποια είναι η μάχη για αρμονία στα ένσαρκα πεδία, καθώς αποκτάμε τις ιδιότητες του σαμπαλικού φωτός? Από την πέμπτη μοίηση, για την ανθρώπινη συνείδηση χρησιμοποιείται ο όρος «σύστημα ταυτίσεων» μέσα στην ανώτατη πνευματική τριάδα
των λογοϊκών, εναδικών, νιρβανικών κραδασμών. Είναι η περιοχή της Σαμπάλα, ιδωμένη μέσα από τρεις θύρες, που οδηγούν είτε στο κέντρο, αν θεωρούμε ότι πηγαίνουμε από την περιφέρεια της Σαμπάλα προς το κέντρο της, είτε στην κορυφή, αν θεωρούμε ότι πηγαίνουμε από τη βάση της στο ύψος της, όπου ο Σανάτ Κουμάρα, ο πλανητικός λόγος, ίσταται. Οι διαδοχικές μοιήσεις της ανθρώπινης συνείδησης γίνονται μέσω ταυτίσεων, με σκοπό η ανθρώπινη συνείδηση πλήρως να ταυτιστεί με τη λογοϊκή τριάδα. Τότε η ιεραρχική ανθρωπότητα συνειδητά και υπηρεσιακά γίνεται σαμπαλική ανθρωπότητα. Αυτό είναι μέρος της πλανητικής Ανταχκάρανα. Έτσι από την πέμπτη μοίηση η αρμονία αποκτάται μέσω της ταύτισης του φωτός της συνείδησης με το φως της Σαμπάλα, που μέσα του αποκαλύπτεται νέο φως και επομένως για να αποκτηθεί απαιτείται νέα ταύτιση. Όταν το ευρύτερο και περιεκτικότερο φως κατακτάται, τότε παράγεται διεύρυνση της εκάστοτε συνείδησης. Η τέταρτη ακτίνα της αρμονίας του νου στο νιρβανικό πεδίο είναι αρμονία μέσω της μαγνητικής αυλάβειας. Ας μελετήσουμε τον νιρβανικό λωτό, γιατί είναι αυτός που μας εισάγει στην αρχή της υδροχοϊκής αγάπης σοφίας. Στο νιρβανικό πεδίο πραγματώνονται συνθέσεις στις όψεις του νου. Αυτές προκαλούνται από την παρουσία εναδικών και λογοϊκών ενεργειών θέλησης και θυσίας, που έρχονται και συγχωνεύονται στον νιρβανικό λωτό. Έτσι υπάρχει διαυγής κατανόηση του θείου σχεδιασμού ως προς την επίτευξη του σκοπού και άμεση εποπτεία της εφαρμογής του. Μέσα από τον νιρβανικό λωτό ερχόμαστε σε επαφή με τη Σαμπάλα, την οποία είδαμε ότι ο διδάσκαλος Σέραπης έκτισε, και με τον έναν, τον κύριο του κόσμου, τον Σανάτ Κουμάρα, ο οποίος κυβερνά εκεί και ο οποίος κατέχει το φως των αιώνων που λάμπει πάντοτε μέχρι συντελείας του αιώνος. Ο νιρβανικός λωτός γίνεται ενεργός στην πέμπτη και έκτη μοίηση της πνευματικά αγαπώσας και κατανοούσας ανθρωπότητας. Αυτή είναι η ιεραρχική ανθρωπότητα. Στο νιρβανικό τρίτο πεδίο της Θείας Εκδήλωσης εκφράζεται και βιώνεται η συνείδηση του πνευματικού σκοπού. Είναι κατάσταση επίγνωσης. Η νιρβανική επίγνωση αντλεί τα δεδομένα της από την εξωπλανητική πνευματική θέληση της Θείας Εκδήλωσης. Η άμεση ενορατική πληροφορία ή άμεση πρόσβαση στην αλήθεια έρχεται από τον παγκόσμιο λογοϊκό νου και την παγκόσμια εναδική καρδιά. Στην πέμπτη μοίηση της θέλησης και της ισχύως αποκαλύπτεται η πρώτη θύρα της Σαμπάλα στον πνευματικό άνθρωπο. Τότε ο άνθρωπος υποδέχεται μέσα του τη ροή των ενεργειών της Σαμπάλα. Η Σαμπάλα
είναι ο τόπος του διαυγούς ηλεκτρικού φωτός. Η ενέργεια αυτή είναι η τελέσφορος δύναμη της παγκοσμιότητας ή η περισσή ζωή στην οποία ο Χριστός αναφέρθηκε. Ο υδροχόος είναι θεματοφύλακάς της και ο Χριστός αντλεί από αυτήν κατά ένα νέο και δυναμικό τρόπο για να επιφέρει τις αναγκαίες αποκαταστάσεις. Το διαυγές ψυχρό φως της αμπαλικής λογικής δίνει καθαρή εποπτεία της αλήθειας. Η καθαρή εποπτεία προκύπτει από διαυγή απόσπαση, με ταυτόχρονη δράση των δυνάμεων της αγάπης σοφίας. Συμβαίνει με τη θέληση που συνδέει το σχέδιο και το σκοπό. Έτσι βιώνεται η αληθινή διαδικότητα πνεύμα ύλη ή ζωή μορφή της Θείας Φύσης. Το φως του σαμπαλικού κόσμου φτάνει σταδιακά στην αρχή, μόνιμα στη συνέχεια, να φωτίζει την άβρα του νοητικού μας μηχανισμού και να εντυπώνεται από αυτόν. Ο εγκέφαλος φτάνει να το αναγνωρίζει και να το μεταβιβάζει στον αισθαντικό μας μηχανισμό και στην ενστικτόδη όψη της φύσης του εγκεφάλου μας. Τότε αποκτάμε τη θέληση, η οποία συντάσσεται με τον ζωικό, δυναμικό και αμετάβλητο σκοπό που υπάρχει στη συνείδηση του Σανάτ Κουμάρα, ως πλανητικού λόγου. Αυτή η θέληση ή απόφαση είναι μία διεισδυτική δύναμη που εμπεριέχει την ικανότητα της συνεκτικής αιμονής να επιτελέσουμε το θείο σχέδιο που αναλογεί στον όμιλο ψυχών της πνευματικής πλανητικής ιεραρχίας στον οποίο ανήκουμε. Η εποχή του υδροχόου φέρνει μέσα της τη ροή των ενεργειών της περισσής ζωής και τη διοχετεύει στα δίκτυα των ομίλων, στους ομίλους, στις ομάδες μέλη των ομίλων, στα μέλη των ομάδων, βάσει του θείου σχεδιασμού για την επίτευξη του θείου σκοπού, για το καλό του συνόλου και για τον κόσμο όλο. Ας δούμε λοιπόν πώς αποκτάται η αρμονία μέσω των ιδιωτήτων που κατέχει μία εναδική λογοϊκή συνείδηση. Ας μελετήσουμε την τέταρτη ακτίνα της αρμονίας του νου στο εναδικό λογοϊκό πεδίο, γιατί είναι σε αυτό το πεδίο που μέσω θεληματικής ταύτισης με το σκοπό και το σχέδιο της θεότητας επιτυγχάνουμε αρμονία. Μελετάμε την αρχή της ταύτισης. Ταύτιση με την παρουσία και το σκοπό του όλου που αυτή φέρει. Στο σεμινάριο στάδια ιεραρχικής μαθητείας της Ιωχροχώου Ακαδημίας, μιλώντας για το έργο του πλανητικού λόγου, των ηλιακών αγγέλων και των ανθρώπινων ενάδων που μεταφέρουν, εξηγούμε ότι στη διάρκεια των διαφόρων διαδικασιών η ενάδα εμπειρεύεται στους τρεις κόσμους της υπηρεσίας της ζωής μέσα από την ψυχή και τη δύναμη της προσωπικότητας. Η έμψυχη προσωπικότητα γίνεται τα μάτια της και οι αισθήσεις της. Από τη σκοπιά αυτή, σε όλη τη διάρκεια της υπερβατικής αυτής διαδικασίας, ο νους συγκρατείται σταθερά στο φως της παρουσίας, όπως το έχουμε δει να συμβαίνει μέχρι τώρα.
ποιας παρουσίας, των ηλιακών αγγέλων και της ενάδας που αυτοί εκπροσωπούν. Για να συμβεί ατομικοποίηση, ο νους συγκρατείται σταθερά στην ίδια την παρουσία και όχι απλά στην όποια ισχύ του φωτός της. Πώς? Ταυτιζόμενος με την ίδια την ενάδα του Λόγου Θεού ενέργεια. Η ταύτιση με τη θεότητα και η κατανόηση των θείων νόμων είναι μία κατάσταση υπεραισθητής αντίληψης. Συνεπάγεται όραμα του απόλυτου και αίσθηση της Θείας Παρουσίας. Η ταύτιση καταλήγει σε αληθινή ένωση της ουσίας του Λόγου Θεού ενέργεια με την ουσία μας, καθώς οι μεταδιδόμενες αλήθειες από τον εμπειρευόμενο την υπέρβαση νου μας περνούν στην κυταρική, εγκεφαλική, καρδιακή και σπληνική μας συνείδηση. Αυτό είναι δυνατό μόνο όταν η αλληλεπίδραση μεταξύ των τεσσάρων παραγόντων του πνεύματος, της ψυχής, του νου και του εγκεφάλου είναι πλήρης. Στην έκτη μοίηση της απόφασης αποκαλύπτεται η δεύτερη θύρα της αμπάλα στον πνευματικό άνθρωπο. Τότε ο άνθρωπος υποδέχεται μέσα του τη ροή των βαθύτερων ενεργειών της αμπάλα που έρχονται από το κοσμικό αστρικό πεδίο. Βλέπει τις κοσμικές ατραπούς που του ανοίγονται και επιλέγοντας κάποια από αυτές παίρνει τη θεληματική απόφαση στην οποία σταθερά και αμετάβλητα παραμένει ως προς το σκοπό και το σχέδιο της θεότητας. Ομοιημένος στην τρίτη θύρα της αμπάλα αποκτά την τρίτη ιδιότητα που είναι η εναδική αίσθηση για το αγνό σκότος. Αυτή η επίγνωση είναι καταλυτική και πανπεριεκτική και ο άνθρωπος προσεγγίζει τι σημαίνει απομονωμένη ενότητα. Απομόνωση από τα πολλά δημιουργήματα και ταύτιση με τη μία ζωή και το σκοπό της. Και στη συνέχεια, ταύτιση με τα δημιουργήματα για να κυκλοφορήσει μέσα τους η περισσή ζωή. Στους διαλογισμούς της Ιωχροχώου Ακαδημίας καταγράφονται πολλά και διαρκώς διευρυνόμενα τέτοια βιώματα. Στους αέρινους διαλογισμούς, που είναι μία συλλογή από συμπαντικά βιώματα κοσμικών, συστημικών, πλανητικών ανοιγμάτων, μπορείτε να δείτε τα βήματα που απαιτούνται για τις διευρύνσεις αυτές. Και έτσι, μέσα από το αγνό σκότος που είναι πανπεριεκτικό φως, θα δούμε το φως και θα βιώσουμε την ενότητα του παντός, την ενότητα του όλου. Στην ατραπό της μαθητείας λέει το αρχαίο σχόλιο. Πάνω στη φωτισμένη οδό ο άγγελος της παρουσίας στέκει με τη σπάνια ομορφιά του. Η δόξα της παρουσίας χύνεται σε όλο το πεδίο μάχης και τερματίζει με ειρήνη τη διαμάχη. Ο πολεμιστής αποκαλύπτεται. Το έργο του έγινε. Πλάτη με πλάτη
ο άγγελος και ο πολεμιστής στέκουν. Οι άβρες τους σμίγουν σε μια ακτινοβόλο σφαίρα φωτός. Οι δύο είναι ένας. Η φωνή αντυχεί. Η αρμονία αποκαταστάθηκε και η ομορφιά του Κυρίου της αγάπης λάμπει. Τέτοιο είναι το σχέδιο. Έτσι αποκαλύπτεται το όλο. Το ανώτερο και το κατώτερο συναντώνται. Η μορφή και το άμορφο συγχωνεύονται και σμίγουν και γνωρίζουν ότι είναι ένα. Σε αρμονία με όλες τις ενωμένες ψυχές υπηρετώ το σχέδιο. Εσωτερικευόμαστε. Είμαστε μέσα στο κανάλι της πνευματικής πλανητικής ιεραρχίας. Οραματιζόμαστε τα ατομικά μας κανάλια. Ο καθένας οργανώνει το ατομικό ενεργειακό του κανάλι. Τα τυχώματα του καναλιού μας πολύ ψηλά ανέρχονται και πολύ βαθιά κατέρχονται. Χρυσή κεραία, χρυσός άξονας, χρυσές ρίζες. Η χρυσή κεραία ανέρχεται μέχρι την καρδιά του ήλιου, εκεί ψηλά. Οι χρυσές ρίζες κατέρχονται μέχρι την ιερή καρδιά της γης, εκεί βαθιά. Τεντωνόμαστε. Οραματιζόμαστε το κέντρο της καρδιάς μας ανάμεσα στις ομοπλάτες. Γύρω από αυτό το ενεργειακό κέντρο, οι φορείς μας ομόκεντρες σφαίρες. Ο εθεροφυσικός μας φορέας. Μεγαλύτερη σφαίρα, πιο έξω, ο αστρικός μας φορέας. Μεγαλύτερη σφαίρα, πιο έξω, συμπεριλαμβάνει τις μικρότερες, ο νοητικός μας φορέας. Μεγαλύτερη σφαίρα, πιο έξω, συμπεριλαμβάνει τις μικρότερες, ο ψυχικός μας φορέας. Πιο έξω, η μεγαλύτερη σφαίρα, περιεκτική του όλου, ο πνευματικός μας φορέας. Η άβρα όλων των φορέων μας ορίζει τα τυχώματα του ατομικού μας καναλιού. Ορίζει το είδος της ενεργειακής συμπύκνωσης που μας ορίζει και μας προστατεύει γύρω μας. Το σύνολο των φορέων μας
και ολόκληρο το ατομικό μας κανάλι γίνεται δεκτικό. Μπορεί να υποδεχθεί τις ενέργειες του διδασκάλου Σέραπη. Μέσα από το κέντρο της καρδιάς μας, ανάμεσα στις ομοπλάτες, ο κραδασμός της αρμονίας εκπέμπεται. Οι φορείς μας κατακλείζονται από το φως του κραδασμού. Η ύλη των φορέων μας ακούει τον ήχο του κραδασμού. Ο διδάσκαλος Σέραπης μιλά για την αρμονία. Η αρμονία είναι γαλήνη. Δρόσα γαλήνη. Η αρμονία αποτυπώνεται στον κραδασμό της ύλης μας. Και ως απόδειξη γαλινεύουμε. Έτσι ανοίγεται μέσα μας εκείνη η γεμάτη σιωπή που φέρει το σχέδιο και το σκοπό. Του ανθρώπου. Της φύσης. Της ύλης. Εν σιωπή παραμένουμε. Την αρμονία αφού γκραζόμαστε. Τον άηχο ήχο του διδασκάλου Σέραπη αφού γκραζόμαστε. Και οι φορείς μας γαλινεύουν.
η ύπαρξή μας γαλινεύει. Το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο του ατομικού μας καναλιού εναρμονίζεται και γαλινεύει. Αρμονία. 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 Ο παλμός της ύλης μας έχει αλλάξει. Γαλήνεψε. Τα σωματίδια της ύλης μας εισέπραξαν τον κραδασμό του ήχου, της αρμονίας του διδασκάλου Σέραπη. Και δημιουργικά σύγησαν. Γιατί εσωτερικεύτηκαν. Στράφηκαν στον πυρήνα τους. Ο πυρήνας της ύλης μας ανέδειξε τον πνευματικό του εαυτό. Και διαπέρασε πνευματικά τα σωματίδια της ύλης. Πνευματικά τα εμψύχωσε. Και έτσι τα δραστηριοποίησε. Τα κατέστησε πνευματικά ενεργά. Η γαλήνη επικρατεί στην ύλη των φορέων μας. Η ενεργός τους δράση θα περάσει
μέσα από το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο της γαλήνης. Έτσι θα υλοποιηθεί η αρμονία. Έτσι η άβρα μας θα γίνει ενεργή, πνευματικά και γαλήνια. Αυτός είναι ο ορισμός της μαγνητικής αυλάβειας. Τον φορέα μας. Απορροφάμε βαθιά την αρμονία της γαλήνης. Απορροφάμε βαθιά τη γαλήνη της αρμονίας. Έτσι ακυρώνεται η διαμάχη μέσα μας. Έτσι ακυρώνεται ο πόνος που προκύπτει από τη διαμάχη μέσα μας. Δρόσα η γαλήνη. Ενεργή η αρμονία. Εργάζονται στην ύλη τον φορέα μας. Και την μετουσιώνουν. Εργάζονται στο σύνολο των φορέα μας. Και τους μετουσιώνουν. Τους μεταμορφώνουν. Η αρμονία της τέταρτης ακτίνας της ανθρωπότητας αποκτά φωνή. Ο πόνος και η διαμάχη θα δώσουν τη θέση τους στην αρμονία και στη γαλήνη. Τη δρόσα γαλήνη. Την ενεργή αρμονία.
φέρουμε μέσα μας τον κραδασμό του διδασκάλου Σέραπη. Τον αφομοιώνουμε και τον εκπέμπουμε. Εκπέμπουμε μαγνητική αυλάβεια. Γιατί είμαστε σε ένωση με το σκοπό του Θεού. Είμαστε σε δράση για το σχέδιο που υλοποιεί το σκοπό. Είμαστε ενεργοί μέσα στην ύλη, χωρίς τριβές. Εναρμονιζόμαστε με τον πνευματικό πυρήνα. Και η αρμονία επέρχεται. Είμαστε μέσα στις ενέργειες της τέταρτης ακτίνας του διδασκάλου Σέραπη. Η αρμονία του φωτός του κυκλοφορεί μέσα μας. Εισχωρεί μέσα στα κύτταρά μας. Τα κύτταρά μας εναρμονίζονται. Επικεντρωνόμαστε στον ήλιο της καρδιάς μας. Παρατηρούμε την αναπνοή μας. Από το κέντρο της καρδιάς, παλμική κίνηση αρμονίας σε ολόκληρο το σύστημα των φορέων μας. Η δύναμη αυτή προσφέρεται στην υπηρεσία του καλού. Παραμένουμε στο κέντρο της καρδιάς μας. Αργά αργά αποσυμπιεζόμαστε.
Η διαδικασία της γείωσης και της επανόδου στο σώμα μας αργά, πολύ αργά, είναι πράξη σοφίας και είναι πράξη ιερή. Αφού γραζόμαστε τις ενέργειες του διδασκάλου Σέραπη. Φως και αρμονία μέσα μας. Αφού γραζόμαστε το σώμα μας, την αναπνοή μας. Όταν θα είμαστε έτοιμοι, μπορούμε να τρίψουμε τα χέρια, τις παλάμες, τους μυρούς, τη μέση μας, τα πλευρά. Μπορούμε να τεντώσουμε τη σπονδυλική μας στήλη, να κινήσουμε τις ομοπλάτες, τους ώμους, για να διοχετευθεί η ενέργεια. Ευχαριστούμε. Τιμούμε. Δοξολογούμε. Τις θείες δυνάμεις που εργάζονται και μας συγκροτούν. Ένσαρκα. Όταν θα είμαστε έτοιμοι, ανοίγουμε τα μάτια κατά την εκπνοή. Ομ.